Ο θάμνος πιστάκι, ο σχήνος, το μαστιχόδεντρο, η μαστιχιά, ο χιώτικος μαστιχοφόρος σχήνος, το δέντρο που πληγώναμε του Δήμου Αυδελιώδη, είναι εδώ και χιλιάδες χρόνια συνώνυμος της μυροβόλου χείου. Δεν κάνει αυτό καρπούσει στα κλαριά του, άνθη μονάχα, λιγοστά και δίχως χάρη. Δεν έχει περηφάνεια στη θωριά του και σκύβει πάντα ταπεινά το ακροκλονάρι. Ευπαθής αλλά και ανθεκτικός, εφτάψυχος και ευαίσθητος, γενναιόδωρος αλλά και απαιτητικός, ο σχήνος της χείου χαρίζει απλόχερα το δάκρυ του, το μαστίχι που εφραίνει, αρωματίζει, ανακουφίζει και γιατρεύει. Οι άνθρωποι όμως το κεντούν σκληρά και από τις πληγές του μαργαριτάρι αίμα τρέχει. Είναι η ζωή του αυτή που αργοκυλά, δάκρυ κρυστάλλινο που τη γη βρέχει. Η σχοινική ρητίνη του Ηρόδοτου, του Ιπποκράτη, του Θεόφραστου, του Διοσκουρίδη, του Πλίνιου και του Γαλινού, η μαστίχα της Αγίας Γραφής και του Κορανίου, του Ριβάσιου, του Σορανού του Εφέσιου, του Αυτοκράτορα Ηλιογάβαλου, το μονοπόλιο της Μαώνας των Γενοβέζων κατακτητών, η Σακίζ των Οθωμανών, φυσική και μοναδική, κατακτά επάξια και το νεότερο κόσμο. Μεροληπτική εύνοια της φύσης και του Θεού στην Νότια Χίο αποτελεί σταθερό σημείο αναφοράς στις αφηγήσεις των επισκεπτών και περιηγητών του νησιού, ακόμα και αυτού του Χριστόφορου Κολόμβου. Χρειάζεται όμως αγάπη, φροντίδα, κόπο και μεράκι για να μπορούμε εμείς να την απολαύσουμε. Στείνουν χορό τώρα ινιές δροσάτες χιωτοπούλες, αντιλαλούν οι ρεματιές και ανεμίζουν κεντητές, μαντίλια πλουμιστές ποδιές στους κήπους, στις ραχούλες. Απαράλλακτη διαδικασία εδώ και αιώνες. Κλάδεμα, ανανέωση του εδάφους, φροκάλιμα, σκούπισμα με αυτοσχέδιες φροκαλιές από θυμάρι, ασπροχωμάτισμα ή αμμούδισμα, χάραγμα ή κέντημα με το σουβλί, το τιμητήρι ή κεντητήρι, πρώτο, δεύτερο, τρίτο κέντημα και πάλι από την αρχή, τέταρτο, πέμπτο, μέχρι οι πολύτιμοι κρίσταλοι να στάξουν και να περισυλλεγούν σε πίτες ή ένας-ένας πριν το πρώτο πρωτοβρόχι. Και μετά το τελευταίο μάζωμα, το κοκολόι. Στα μαστιχομαζώματα θα έρθω στο χωριό σου και να φιλήσω την ελιά που έχει στο μαγουλό σου. Στα μεσαιωνικά μαστιχοχώρια όμως έχει πολλή δουλειά ακόμα στα σπίτια και στις πεζούλες. Η μαστίχα χρειάζεται να στεγνώσει, να ταχταριστεί, δηλαδή να κοσκινηθεί, να ξεχωρίσει από τα φύλλα και το χώμα, να πλυθεί με νερό, σαπούνι και λάδι, να πλωθεί στη σκιά και τέλος να τσιμπηθεί, να καθαριστεί μέσα στους ταβάδες για να διώξει το κάθε ξένο σώμα που βρίσκεται πάνω της. Το μαστίχι μετά θα ακολουθήσει τη δική του πορεία, έναν άλλο ενδιαφέροντα κύκλο, στην Ένωση Μαστιχοπαραγωγών Χείου, όπου θα παραδοθεί. Και τώρα πλέον είναι έτοιμο να χαρίσει το εξωτικό αλλά ελληνικότατο αρώμά του ως φυσική μαστίχα, τσίχλα, σκόνη μαστίχα, ως μαστιχέλαιο, μοσχολίβανο, συστατικό του Αγίου Μύρου, αλλά και ως βερνίκι, σαν φάρμακο και σαν καλλυντικό. Κυρίως όμως για να χαρίσει μια θαυμάσια, μοναδική και φίνα γεύση στο ούζο, στο λικέρ, στα γλυκά και στα λιμυρά μας εδέσματα. Έχει κανείς αντίρρηση ότι είναι ο μπαλαντέρ στις αισθήσεις και στην υγεία μας?